Καλησπέρα, κύριε Γιώργα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και να πούμε ότι βρεθήκατε από την πρώτη στιγμή εκεί και γι' αυτό ακριβώς θεωρήσαμε ότι θα μπορούσατε να μας βοηθήσετε λιγάκι και με τη γενική εικόνα αλλά και με το συγκεκριμένο γεγονός. Ναι, επισκεφτήκαμε σήμερα το πρωί το Κέντρο Υγείας της Νέας Μάκρης, όπου έγινε η διακομιδή της άτυχης γυναίκας. Από ό,τι μάθαμε εκεί, απλά διαπιστώθηκε ο θάνατος της νεαρής εγκύου. Βεβαίως, μετά από πάρα πολλές κλήσεις που είχαν γίνει στο ΕΚΑ, το οποίο καθυστέρησε, όπως ξέρουμε, δραματικά. Πάρα πολύ. Καθυστέρησε με αποτέλεσμα να υπάρχει αυτό το τραγικό περιστατικό. Βεβαίως, όπως σωστά είπατε και στην εκπομπή σας και παρακολούθησα και τους προηγούμενους καλεσμένους, υπάρχει ένα συνολικότερο πρόβλημα με το ζήτημα του ΕΚΑ. Εμείς τον προηγούμενο Οκτώβρη, ως κοινοβουλευτική ομάδα του ΚΚΕ, καταθέσαμε μία επίκαιρη ερώτηση στην κυβέρνηση τότε, όπου καταγράψαμε όλα αυτά τα στοιχεία που σήμερα τα βρίσκουμε μπροστά μας. Είναι αποκαλυπτικά κατά τη γνώμη μας, είναι ανατριχιαστικά τα στοιχεία αυτά, τα οποία αποτυπώθηκαν στην ερώτηση με βάση φυσικά τις καταγγελίες. Τα έχετε πρόχειρα, κύριε Γιώκα, τα έχετε συλλέξει να μας πείτε τι περιστατικά είχατε καταγράψει. Έχω μπροστά μου και είναι με βάση τις επίσημες καταγγελίες των εργαζομένων στον ΕΚΑ. Σύμφωνα με τα διεθνή στάνταρ, η Αττική θα έπρεπε να έχει πάνω από 100 ασθενοφόρα και κινητές μονάδες. Νομίζω 110. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν στα χαρτιά 90 ασθενοφόρα. Στα χαρτιά. Γιατί τα πραγματικά διαθέσιμα οχήματα είναι 45 με 50. Τα μισά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μάλιστα. Αυτή είναι η πραγματικότητα σήμερα. Και γι' αυτό ζούμε αυτά τα τραγικά περιστατικά. Η ίδια κατάσταση με αυτές τις τραγικές ελλείψεις υπάρχει και όσον αφορά το προσωπικό του ΕΚΑ, τους εργαζόμενους του ΕΚΑ, πολλοί εκ των οποίων είναι επικουρικοί και ούτω καθεξής. Δηλαδή, ακόμη κι αν στην ιδανική περίπτωση που και τα 90 ασθενοφόρα ήταν λειτουργικά, δεν θα υπήρχε το αντίστοιχο προσωπικό να τα επανδρώσει και να τα λειτουργήσει. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτή η κατάσταση όχι μόνο δεν μπορεί να καλύψει ούτε καν τα συνήθη περιστατικά, γιατί πρέπει να ο κόσμος να καταλάβει ότι πέρα από τα έκτακτα περιστατικά υπάρχουν και τα συνήθη περιστατικά, οι επανεξετάσεις, τα εξιτήρια, οι αιμοκαθαρούμενοι. Μιλάμε για 250 με 300 περιστατικά κάθε μέρα στην Αττική, που ο στόλος που υπάρχει, ο διαθέσιμος στόλος, σε συνδυασμό με τις ελλείψεις σε προσωπικό, δεν αρκεί για να καλύψει αυτά τα κενά. Στην Ανατολική Αττική, επειδή τυχαίνει να την γνωρίζω καλά, είναι και εκλογική περιφέρεια, και έχω μεγαλώσει εκεί στο Μαραθώνα και εκεί που έγινε το τραγικό περιστατικό, η κατάσταση είναι ακόμη χειρότερη. Και συνδυάζεται με την κατάσταση στην οποία υπάρχει στις πρωτοβάθμιες δομές υγείας. Μιλάμε για περιοχές που είναι πολύ απομακρυσμένες από τα κεντρικά δημόσια νοσοκομεία. Για να πάει ένα περιστατικό από το Λαύριο στο πλησιέστερο δημόσιο νοσοκομείο θα κάνει μία ώρα. Για να πάει ένα περιστατικό από το Μαραθώνα ή από τη Νέα Μάκρη στο Γεννηματά ή στο Σισμανόγλιο, που είναι τα πλησιέστερα νοσοκομεία, θα κάνει πάνω από μισή ώρα, πάνω από 3/4. Και τα κέντρα υγείας δέχονται μια πολύ μεγάλη πίεση και μιλάμε για κέντρα υγείας που λειτουργούν. Γιάννη, κύριε Γιώκα, να ρωτήσουμε κάτι σε σχέση με το κέντρο υγείας της Νέας Μάκρης. Και ακριβώς επειδή όλα τα νοσοκομεία είναι πολύ μακριά, παίζει ρόλο αυτό το κέντρο υγείας. Έχω πάει και εγώ, μάλιστα είχε χτυπήσει ο αδερφός μου, το θυμάμαι σαν τώρα. Και ήταν ένας γιατρός. Ναι. Δεν ξέρω, σήμερα τι κατάσταση βρήκατε. Είναι η ίδια κατάσταση. Μιλάμε για δομές υγείας που εδώ και χρόνια λειτουργούν οριακά στην κυριολεξία, ίσα-ίσα για να προσφέρουν κάποιες υποτυπώδεις υπηρεσίες με πολύ μεγάλη προσπάθεια των εργαζομένων, και πολλές φορές αναστέλνουν και την 24ωρη λειτουργία τους. Να σας πω το εξής παράδειγμα. Πριν λίγο καιρό τέθηκε υπό αμφισβήτηση η 24ωρη εφημερία του Κέντρου Υγείας Λαβρίου, που καλύπτει, να το πούμε και αυτό, και ορισμένα κοντινά νησιά στην Αττική. Πηγαίνω στο Κέντρο Υγείας Λαβρίου. Τέθηκε σε αμφισβήτηση η 24ωρη εφημερία του, γιατί οι λίγοι γιατροί που υπήρχαν, ορισμένοι λόγω του κόστους μετακίνησης, φανταστείτε κάθε μέρα στο Λαβρίο με αυτά τα έξοδα μετακίνησης στη βενζίνη, παρετήθηκαν με αποτέλεσμα να υπάρχουν τέτοια τεράστια κενά. Άρα λοιπόν,
Αν ούτε άρα εκείνο το κέντρο υποδέχεται και από γύρω νησιά, ναι, λέτε, ναι, τα πιο, ναι, κοντινά. Ναι, ΙΚΕΑ, σχεδόν όλα τα πλοία που φεύγουν από το Λαύριο, ναι, εξυπηρετούν, μάλιστα, τα νησιά της περιοχής. Άρα λοιπόν, αν μία φορά θα έπρεπε τα κέντρα υγείας, οι δημόσιες δομές, να λειτουργούν με πλήρη στελέχωση, τα κέντρα υγείας στην Ανατολική Αττική θα έπρεπε ακόμη περισσότερο. Κι όμως αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει με ευθύνη διαχρονική όλων των κυβερνήσεων και υπάρχει μια συνεχώς επιδεινούμενη κατάσταση. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματικότητα. Και είναι φυσικά πάρα πολύ επίκαιρο το διαχρονικό αίτημα των κατοίκων της Ανατολικής Αττικής να φτιαχτεί επιτέλους ένα δημόσιο νοσοκομείο στην Ανατολική Αττική. Mm-hmm. Γιατί, ναι, τα κέντρα υγείας, ό,τι και να κάνουν, το μόνο που θα κάνουν σε τέτοια ειδικά έκτακτα περιστατικά που δέχονται, εμφράγματα που υπάρχουν, είναι μια προνοσοκομιακή φροντίδα. Από εκεί και πέρα το νοσοκομείο είναι αντικατάστατο. Είναι απολύτως λογικό, γιατί η πρόσβαση στο κέντρο της Αθήνας δεν είναι άμεση, αλίμονο. Όλα ρολόι να πάνε, υπάρχει απόσταση. Από τη Νέα Μάκρη, από το Μαραθώνα, από το Λαύριο αντίστοιχα κτλ. Η πρόσβαση στα πλησιέστερα νοσοκομεία, επειδή ακριβώς δεν υπάρχει δημόσιο νοσοκομείο στην Ανατολική Αττική, και για όποιον έχει φυσικά αυτοκίνητο, λοιπόν, σημαίνει τουλάχιστον μία ώρα μετακίνηση. Ναι. Αυτό. Γιάννης Γιώκας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι λογικό και επόμενο, επομένως, σε αυτό το πλαίσιο να θρυνούμε τέτοια τραγικά περιστατικά σε μόνιμη βάση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να σε έχουμε και κοντά μας εδώ να είστε κάποια καλά, φορά. Κύριε Γιώκα.